ακτιβιστές παίρνουμε θέση πολιτική απέναντι στα πράγματα και θα σας διαβάσω ένα κείμενο που έχω γράψει εγώ για το τι συμβαίνει, οπότε ζητάω λίγο την υπομονή σας και αμέσως μετά θα δούμε την ταινία, που έτσι κι αλλιώς είναι μικρή, με σε οίκους. Λοιπόν, σας το διαβάζω. 2024. Η Θεσσαλονίκη πρωτεύουσα του Ευρωπαϊκού Pride. Μπράβο να πάνε όλα κατευχήν. Το Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Θεσσαλονίκης τιμά το γεγονός, κάνοντας αφιέρωμα στον queer κινηματογράφο τεκμηρίωσης. Μπράβο και σε άλλα τέτοια, συνέχεια. Δεν το λέω ειρωνικά, το λέω καλά. Ακούγεται λίγο ειρωνικό, ναι. Έχω πάντα αυτό και συμπληρώνω πάντα ότι δεν το λέω ειρωνικά. Πριν από κανένα μήνα ψηφίζεται ο νόμος για το γάμο και την υιοθεσία στα ομόφυλα ζευγάρια. Με ελλείψεις, χωρίς τεκμήριο γονεϊκότητας, χωρίς πρόσβαση στην ιατρικώς υποβοηθούμενη αναπαραγωγή, βγάζοντας εντελώς απ' έξω τους τρανς γονείς. Αλλά ψηφίζεται επιτέλους και αυτό είναι μία για πολλά έτη αναμενόμενη, αυτονόητη για ένα σύγχρονο ευρωπαϊκό κράτος κατάκτηση. Μπράβο και κρίμα μαζί, ήταν ευκαιρία για πιο συμπεριληπτικές λύσεις. Το Σάββατο το βράδυ στη Θεσσαλονίκη, 9 προς 10 Μαρτίου, στην πιο κεντρική πλατεία της πόλης, Αριστοτέλους, 2 νεαρά τρανς άτομα προπυλακίζονται, γίνονται στόχος επίθεσης, υβρίζονται και απειλείται η σωματική ακεραιότητά τους. Για την ψυχική δεν λέω, αυτή έχει ήδη κομματιαστεί. Το αρχικό μικρό πλήθος γίνεται μεγαλύτερο, γίνεται όχλος, αυτό που λέμε ότι μπορεί και να λιντσάρει. Σε μια πόλη όπου η Εκκλησία και οι δομές εδώ και πολλά χρόνια ενθαρρύνουν εθνικισμό και μυσαλλοδοξία. Μην ξεχνάμε ότι στη χώρα μας Εκκλησία και κράτος είναι ένα. Το ένα διοικεί και κουμαντάρει μέσω του άλλου. Προσωπικά είμαι μεταπολεμικό παιδί, εννοώ το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όχι τους Ναπολεόντιους πολέμους. Δεν μεγάλωσα με την αφέλεια πως ο κόσμος θα γίνεται όλο και καλύτερος και πως δεν θα ξαναυπάρξουν πόλεμοι στο μέλλον. Αλλά αυτό το μέλλον το τοποθετούσα μετά τη δική μου ζωή. Ζούσα την αυταπάτη ότι εγώ θα ζήσω εν καιρό ειρήνης μετά τις φρικαλαιότητες του τελευταίου μεγάλου πολέμου και πως η ανθρωπότητα θα έπαιρνε μια ανάσα πολλών δεκαετιών πριν ξαναγεννηθούν τα φίδια. Τώρα οι ήχοι έχουν φτάσει πολύ κοντά και ακούμε σχεδόν τις βόμβες των πολέμων. Στην ευρύτερη περιοχή μας έχουμε την Ουκρανία, όπου εδώ και χρόνια συνεχίζεται ένας κατακτητικός πόλεμος που διαιωνίζεται. Και ακόμα ίσως πιο κοντά έχουμε την Παλαιστίνη και τη συνεχιζόμενη κάτω από τα μάτια μας γενοκτονία του λαού της από την κυβέρνηση και το στρατό του Ισραήλ. Αλλά όλα ξεχνιούνται, όλα γίνονται συνήθεια. Αυτό θέλουν και τα καθεστώτα για να συνεχίζουν τις εργασίες τους ανενόχλητα. Πρέπει να γίνει ένας αγώνας ενάντια στη λύθη, την αποσιώπηση, το κουκούλωμα, τη διαστρέβλωση, τη μυσαλλοδοξία. Πέφτω πάνω σε ένα μικρό, κάτι σαν ποίημα στο ίντερνετ. Σας το διαβάζω. Δεν μ' αρέσει που ξεχνάω την Ουκρανία, που γίνεται μια σειρά στην τηλεόραση χωρίς υψηλή ακροαματικότητα. Δεν μ' αρέσει που έχω ξεχάσει την Αφρική, παλιά ασπρόμαυρη ταινία. Τη Ρωσία, την Τουρκία, τη Βραζιλία. Το Ιράν. Δεν μ' αρέσει που ξεχνάω την Παλαιστίνη, το Ισραήλ. Τη γενοκτονία στη Γάζα, τη σφαγή του Οκτώβρη. Μαζί με όλα όσα έχω ξεχάσει, μαζί με όλα αυτά, έχω ξεχάσει πως ούτε εγώ μπορώ να περπατάω χωρίς κάποιο μου βήμα να συναντήσει αργά ή γρήγορα την άρκη που θα με κάνει κομμάτια. Μαρκ Ράφαλο, στην τελετή απονομής των Όσκαρ. Το να είμαι αλληλέγγυος με τη Γάζα δεν με κάνει αντισημίτη, ούτε υπέρμαχο της Χαμάς, ούτε αντι-Ισραηλίτη. Με κάνει άνθρωπο. Και βέβαια δεν θέλω να ξεχνάω τα queer αδέρφια μας παντού στον κόσμο, να ξεχνάω τα τρανς άτομα σε όλα τα μήκη και τα πλάτη, τους πρόσφυγες, τις διώξεις και τους νόμους που βάζουν queer άτομα στη φυλακή ή τα εξοντώνουν με νόμιμους και παράνομους τρόπους. Μην ξεχνάμε το Ιράν, τις γυναίκες και τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα εκεί, μην ξεχνάμε την Παλαιστίνη και τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα που είναι εγκλωβισμένα στη Γάζα σε διπλή ομηρία.
και όλους τους αθώους λαούς του κόσμου που άγονται και φέρονται από συμφέροντα και πολεμικά καθεστώτα. 67 χώρες έχουν νόμους που ποινικοποιούν σεξουαλικές σχέσεις ομόφυλων ατόμων ανάμεσα σε συνεννούντες ενήλικες και τουλάχιστον 9 με νόμους που ποινικοποιούν μορφές έκφρασης φύλου με στόχο τα τρανς άτομα. Όλα όσα έγιναν τον τελευταίο καιρό στην περίοδο που προηγήθηκε της ψήφισης του γάμου και της υιοθεσίας ομόφυλων ζευγαριών έχουν δώσει έδαφος και αέρα σε μια αναβίωση με καινούρια δύναμη της τρανσφοβίας, της ομοφοβίας, του ρατσισμού, της μυσαλλοδοξίας. Αντί να πάμε μπρος, πηγαίνουμε πίσω.